καλά, πας να φας το μπέργκερ με το μαχαιροπύρνο. Πας καλά. Μάθημα πρώτο. Λαβή. Πιάνεις το μπέργκερ, αντίχειρες και μικρά δάχτυλα στη βάση του ψωμιού. Έτσι, κλειδώνει το μπέργκερ και δεν γλιστράνει τα υλικά που έχει μέσα. Την ώρα που το δαγκώνεις, είναι μηχανική, παιδιά. Μάθημα δεύτερο. Η κλίση. Πάντα να βρίσκεται το μπέργκερ πάνω από το δίσκο. Αν πέσει η εκπληκτική μας σως, τουλάχιστον θα πέσει στο δίσκο και όχι στο καινούργιο σου παντελόνι. Και τώρα, το πιο σημαντικό. Ένα ελαφρύ ζούλιγμα πριν από την πρώτη μπουκιά. Α, τώρα κατάλαβα. Για να ενωθεί η σάλτσα με το μπιφτέκι και το ψωμάκι. Ακριβώς, να έχεις την απόλυτη εμπειρία. Τώρα είσαι έτοιμος. Ή μάλλον, να σου πω κάτι. Θα φάω εγώ αυτό και θα σου κεράσω το επόμενο. Μα πεινάω. Εσύ είσαι από τους περίεργους που τρώνε τον μπέργκερ μαχαιροπύρνο, γράψτε μου στα σχόλια.